Λοιπόν, καλημέρα σε όλους και όλες σας. Λέω σήμερα να μιλήσουμε για γραμματική. Τι λέτε, σας ενδιαφέρει? Ναι, βέβαια, η γραμματική είναι πολύ ενδιαφέρον. Η γραμματική είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Ναι, πολύ ενδιαφέρουσα θέμα. Πολύ ενδιαφέρον θέμα. Οκ. Εμένα πάντως μου αρέσουν τα ενδιαφέρον θέματα. Σου αρέσουν τα ενδιαφέροντα θέματα, φαντάζομαι. Πάμε λοιπόν να δούμε αυτό το ενδιαφέρον θέμα που πολλούς μπερδεύει. Αυτή η παράξενη λέξη, ενδιαφέρον, γιατί είναι έτσι, τι κατάληξη είναι αυτή, τι θα πει on στο τέλος, ενδιαφέρον. Είναι έτσι παράξενη γιατί είναι μία μετοχή που μας έρχεται από τα αρχαία ελληνικά. Ναι. Είναι πολύ παλιά. Έχει γεράσει και έχει παραξενέψει δηλαδή. Όταν κάτι δηλαδή με ενδιαφέρει, τότε το βρίσκω ενδιαφέρον. Ενδιαφέρουσα είναι η γραμματική. Δηλαδή η γραμματική είναι κάτι που με ενδιαφέρει. Ένα ενδιαφέρον θέμα. Είναι ένα θέμα που εμένα με ενδιαφέρει. Επειδή είναι ένα επίθετο, η μετοχή χρησιμοποιείται σαν επίθετο, γι' αυτό έχει, όπως όλα τα επίθετα, αρσενικό, φιλικό, ουδέτερο και κλείνεται. Έχει ενικό, έχει πληθυντικό, έχει ονομαστική, γενική, αιτιατική και πάει λέγοντας. Οπότε, ενδιαφέρον είναι αυτός. Ένας ενδιαφέρον άνθρωπος, για παράδειγμα. Ενδιαφέρουσα είναι αυτή. Η γραμματική είναι ενδιαφέρουσα. Μία ενδιαφέρουσα περίπτωση. Και ενδιαφέρον με όμικρον στο τέλος, αυτή τη φορά, είναι αυτό. Το θέμα είναι ενδιαφέρον. Το ζήτημα, το πρόβλημα. Το ρήμα μας λοιπόν είπαμε είναι εγώ ενδιαφέρω και εγώ ενδιαφέρομαι, η μετοχή μας είναι ενδιαφέρον και κλείνεται κανονικά και βλέπετε πώς κλείνεται. Ο ενδιαφέρον του ενδιαφέροντος. Ναι, τον ενδιαφέροντα. Στον πληθυντικό πολλοί οι ενδιαφέροντες άνθρωποι, των ενδιαφερόντων τους ενδιαφέροντες. Το θηλυκό η ενδιαφέρουσα κατάσταση, της ενδιαφέρουσας την ενδιαφέρουσα και πολλές είναι οι ενδιαφέρουσες των ενδιαφέρουσων τις ενδιαφέρουσες. Ουδέτερο. Το ενδιαφέρον, προσέξτε είπαμε, αρσενικό ενδιαφέρον με ωμέγα, ουδέτερο ενδιαφέρον με όμικρον. Το ενδιαφέρον του ενδιαφέροντος, όπως και το αρσενικό, το ενδιαφέρον στην αιτιατική. Τα ενδιαφέροντα, πολλά, των ενδιαφερόντων και τα ενδιαφέροντα, πάλι. Με βάση αυτόν τον πίνακα. Το αρσενικό, το θηλυκό και το ουδέτερο. Μπορείτε να σκεφτείτε πώς θα είναι στις προτάσεις που θα σας πω. Λέω για παράδειγμα, αυτό το βίντεο είναι πολύ... Τι πολύ είναι αυτό το βίντεο?
Ενδιαφέρον. Είναι πολύ ενδιαφέρον, ελπίζω. Χτες είδα μία πολύ μπλα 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 ταινία. Τι ταινία είδα χτες? Μία πολύ ενδιαφέρουσα ταινία. Θηλυκό. Η ταινία ενδιαφέρουσα. Υπάρχουν πολλά μπλα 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 άρθρα σε αυτό το περιοδικό. Πολλά, άρα ουδέτερο. Υπάρχουν πολλά ενδιαφέροντα άρθρα σε αυτό το περιοδικό. Γνώρισα έναν πολύ μπλα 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 συνάδελφο στο συνέδριο. Έναν συνάδελφο. Τι συνάδελφο? Έναν πολύ ενδιαφέροντα συνάδελφο στο συνέδριο. Και μία ακόμη. Οι προτάσεις σου είναι πολύ... Θα τις μελετήσω προσεκτικά. Οι προτάσεις. Η πρόταση, οι προτάσεις σου είναι πολύ ενδιαφέρουσες. Θα τις μελετήσω προσεκτικά. Θα μου πείτε τώρα, μόνο αυτή την λέξη έχουμε που έχει αυτό το τύπο? Όχι, έχουμε πολλές. Και θα σας πω τώρα μερικά παραδείγματα. Ας πούμε, από το ρήμα απουσιάζω, που σημαίνει δεν είμαι εδώ, έχουμε τη μετοχή απόν. Ο απόν, η απούσα, το απόν. Η Μαρία δεν είναι σήμερα στο μάθημα, απουσιάζει. Η Μαρία είναι απούσα. Όσοι είναι απόντες δεν θα έρθουν στην εκδρομή. Τιμωρία είναι αυτό? Δεν ξέρω. Αντίστοιχα με το απουσιάζω απόν έχουμε και το παρουσιάζω, παρουσιάζομαι. Είμαι παρόν. Παρόν, παρούσα και παρόν. Θυμάμαι όταν ήμουν μικρή στα παιδικά μου χρόνια, κάθε πρωί ο δάσκαλος έπαιρνε παρουσίες. Δηλαδή έμπαινε στην τάξη το πρωί, είχε τον κατάλογο με τους μαθητές και φώναζε ένα-ένα τα ονόματα. Και αυτός που άκουγε το όνομά του έπρεπε να σηκώσει το χέρι του και να πει παρόν αν ήταν αγόρι, παρούσα αν ήταν κορίτσι. Μαρία Παπαδοπούλου, παρούσα. Γιώργος Νικολάου, παρόν. Από το ρήμα συμφέρω έχουμε την μετοχή συμφέρον. Ο συμφέρον, η συμφέρουσα και το συμφέρον. Ένας συμφέρον διακανονισμός. Δεν έχω να πληρώσω ένα ποσό που δανείστηκα ή για ένα προϊόν που θέλω να αγοράσω και κανονίζω να πληρώσω με δόσεις, δηλαδή να δίνω λίγο κάθε μήνα, για παράδειγμα. Κάνω έναν διακανονισμό που με συμφέρει, είναι καλός για μένα. Άρα είναι ένας συμφέρον διακανονισμός. Στις εκπτώσεις έχουμε συμφέρουσες τιμές. Είναι καλές για μας, είναι οικονομικά, είναι φτηνά τα προϊόντα. Είναι συμφέρουσες οι τιμές. Άλλο ρήμα, επίγομαι, πρέπει να κάνω κάτι γρήγορα ή πρέπει να γίνει κάτι γρήγορα, μας δίνει τη μετοχή επίγον. Ο επίγον, η επίγουσα και το επίγον. Πρέπει να κάνω ένα επίγον τηλεφώνημα. Τώρα πρέπει να τηλεφωνήσω, δεν πρέπει να καθυστερήσω. Χτύπησα, έπεσα και χτύπησα το χέρι μου, πονάει πάρα πολύ. Μάλλον πρέπει να πάω στα επίγοντα στο νοσοκομείο. Επίγοντα περιστατικά. Το περιστατικό είναι κάτι που συμβαίνει, μια περίσταση, οπότε στα νοσοκομεία έχουμε το τμήμα επιγόντων περιστατικών.
Ένα ακόμη ρήμα, το ρήμα υπάρχω. Είμαι, δηλαδή υπάρχω, μας δίνει τη μετοχή υπάρχον, ο υπάρχον, η υπάρχουσα, το υπάρχον. Λέω για παράδειγμα, με τις υπάρχουσες συνθήκες είναι πολύ δύσκολο να βρούμε μία λύση σε αυτό το πρόβλημα. Με τις συνθήκες οι οποίες υπάρχουν. Η κατάσταση που υπάρχει, η υπάρχουσα κατάσταση. Οι μαθητές που απουσιάζουν, οι απόντες μαθητές. Οι μαθητές που είναι εδώ, οι παρόντες μαθητές. Το πρόβλημα που επήγει, το επίγον πρόβλημα. Αυτός που θα γίνει στο μέλλον, αύριο, μεθαύριο, σε λίγο, είναι ο μέλλον. Ο μέλλον με ωμέγα, η μέλουσα και το μέλλον. Για παράδειγμα, αυτός είναι ο μέλλον σύζυγός μου. Αυτός που θα γίνει, τον οποίο θα παντρευτώ. Επίσης, αντίστοιχα, αυτός που ανήκει σε κάτι που πέρασε είναι παρελθόν. Ο παρελθόν χρόνος. Η παρελθούσα κατάσταση. Το παρελθόν είναι το ουδέτερο και γράφεται με όμικρον. Θα μου πείτε, αυτό το μέλλον και το παρελθόν κάπου το έχουμε δει εμείς. Ναι, το έχουμε δει σαν ουσιαστικό. Πολλές φορές χρησιμοποιούμε αυτά τα επίθετα, τις μετοχές αυτές, τις χρησιμοποιούμε σε ρόλο ουσιαστικού. Έχουν γίνει ουσιαστικά. Λέμε για παράδειγμα, το επάγγελμα που θα επιλέξεις μπορεί να καθορίσει το μέλλον σου. Να δείξει πώς θα γίνει ή να είναι πολύ σημαντικό, να παίξει σημαντικό ρόλο σε αυτά που θα συμβούν μετά στη ζωή σου. Οπότε το μέλλον από μετοχή, ουδέτερο μετοχής, έχει γίνει ουσιαστικό ουδέτερο. Αύριο θα ανακοινωθούν τα ονόματα των επιτυχόντων στις εξετάσεις. Οι επιτυχόντες υποψήφιοι. Δεν χρησιμοποιώ το ουσιαστικό, τη λέξη υποψήφιος, και αφήνω μόνη της τη μετοχή να κάνει όλη τη δουλειά. Οπότε μπορώ να πω μόνο οι επιτυχόντες, αντί να πω οι επιτυχόντες υποψήφιοι. Έχει πολύ άσχημο παρελθόν αυτός ο άνθρωπος. Το παρελθόν, αυτό που έχει ζήσει μέχρι αυτή τη στιγμή. Μπορεί να έχει ένα λαμπρό μέλλον. Πρέπει να πάμε στα επίγοντα, είπα προηγουμένως. Δεν λέμε στα επίγοντα περιστατικά, παρότι αυτή είναι η ουσία. Είναι περιστατικά που επήγει η αντιμετώπιση τους. Όμως λέμε μόνο πάω στα επίγοντα. Αυτός ο άνθρωπος είναι πολύ ενδιαφέρον. Αυτός ο άνθρωπος έχει πολλά ενδιαφέροντα. Το ενδιαφέρον από μετοχή, παίρνουμε το ουσιαστικό από εκεί που είναι ενδιαφέροντα χόμπι, για παράδειγμα, και λέμε έχει πολλά ενδιαφέροντα. Τον ενδιαφέρουν πολλά πράγματα, ασχολείται με πολλά πράγματα. Επίσης μπορώ να πω, μην ασχολείσαι με τους άλλους, να κοιτάς το συμφέρον σου. Να φροντίζεις δηλαδή για πράγματα που είναι καλά για σένα, για τον εαυτό σου. Ή, αντίστοιχα, η απάντηση κάποιου άλλου μπορεί να είναι το δημόσιο συμφέρον. Είναι πιο σημαντικό από το προσωπικό συμφέρον. Βλέπετε εδώ η μετοχή, το συμφέρον πράγμα, έχει γίνει πλέον τόσο καλά, έχει μπει τόσο καλά στο ρόλο του ουσιαστικού, που έχει δίπλα και ένα επίθετο, δημόσιο συμφέρον, προσωπικό συμφέρον. Αυτά τα πράγματα συμβαίνουν άμα η λέξη έχει ζωή 2.500 χρόνων. Γερνάει
και αλλάζει. Το βρήκατε κι εσείς ενδιαφέρον αυτό το βίντεο? Αν το βρήκατε ενδιαφέρον, μπορείτε να το δείξετε κάτω και επίσης αν πάτε κάτω στην περιγραφή του βίντεο θα βρείτε μερικές προτάσεις στις οποίες μπορείτε να βάλετε τον σωστό τύπο της μετοχής. Θα χαρώ πολύ να διαβάσω τις απαντήσεις σας και φυσικά θα χαρώ πολύ να διαβάσω οποιαδήποτε σχόλια έχετε να κάνετε κάτω στα σχόλια. Αυτά για σήμερα. Να είμαστε καλά και την επόμενη εβδομάδα ή, εν πάση περιπτώσει, μέχρι το επόμενο βίντεο. Σας εύχομαι να περνάτε καλά, καλή Πρωτομαγιά και τα λέμε. Σας χαιρετώ. Γεια σας.